Όταν ένας πελάτης σου λέει ως φυσικοθεραπευτή, είναι ακριβές οι υπηρεσίες σου, τις περισσότερες φορές δεν μιλάει για τα χρήματα. Μιλάει για το ρίσκο που θα πάρει αν σε πληρώσει τα αρκετά χρήματα που ζητάς και δεν πετύχει τα επιθυμητά αποτελέσματα. Για να χρυσοπληρώνεσαι για τις συνεδρίες σου ως φυσικοθεραπευτής, πρέπει να μειώσεις το ρίσκο που θεωρεί ο πελάτης ότι θα πάρει στο 0%. Και για να γίνει αυτό, απαιτείται να πληρείς 5 κριτήρια, τα οποία θα σου εξηγήσω αμέσως και ξέρω ότι αυτός είναι ο λόγος που παρακολουθείς αυτή τη στιγμή αυτό το βίντεο. Πρωτού λοιπόν σου εξηγήσω τα 5 κριτήρια, είναι κομβική σημασία να καταλάβεις την ψυχολογία του πελάτη και γιατί σου είπε ότι είναι ακριβές οι υπηρεσίες σου. Όταν σου λέει ένας πελάτης, είναι ακριβές οι υπηρεσίες σου, τις περισσότερες φορές δεν μιλάει για το κόστος των υπηρεσιών σου και τα χρήματα που θα πληρώσει. Μιλάει για το ρίσκο που νιώθει ότι παίρνει αν σε πληρώσει και δεν πετύχει αυτό που θέλει ως στόχο για την υγεία του. Και εδώ είναι το σημείο που ως φυσικοθεραπευτής χάνεις τον πελάτη. Αν δεν κάνεις τον πελάτη να νιώσει ασφάλεια από το πρώτο λεπτό της επικοινωνίας σας, πάει. Έχασες τον πελάτη. Ο πελάτης έρχεται σε σένα για να λάβει τις υπηρεσίες σου, ακόμα και να σε χρυσοπληρώσει. Αλλά πρέπει να γνωρίζει ότι μπορείς να του παρέχεις το αποτέλεσμα που θέλει. Άρα, αυτό που ζητάει από σένα είναι βεβαιότητα. Σου λέει, θα σε πληρώσω το ποσό που μου ζητάς, θα έχω τα αποτελέσματα όμως που μου είπες και θέλω. Απλά και κατανοητά. Όπως εσύ θέλεις να πληρωθείς, έτσι και ο πελάτης θέλει να πάρει αυτό που πληρώνει. Αν ο πελάτης δεν νιώσει βεβαιότητα, όποια κι αν είναι η τιμή των υπηρεσιών σου, θα του φαίνεται ακριβή. Τώρα, θέλω να καταλάβεις το εξής. Τι σημαίνει ακριβή τιμή στην πραγματικότητα? Σκέψου έναν άνθρωπο με πόνο στη μέση. Έρχεται σε σένα. Έχει πάει σε εκατοντάδες φυσικοθεραπευτές. Και τι δεν έχει ακούσει? Ο ένας φυσικοθεραπευτής του λέει, θα περάσει ο πόνος σου στη μέση, απλά θέλει χρόνο. Άλλοι φυσικοθεραπευτές του είπαν, σε 10 συνεδρίες θα είσαι καλά. Εκ του αποτελέσματος όμως, η μέση του συνεχίζει να πονάει. Δεν βλέπει τα αποτελέσματα που του υποσχέθηκαν οι υπόλοιποι φυσικοθεραπευτές. Με αποτέλεσμα να έχει χάσει την εμπιστοσύνη του πια και να κουβαλάει τεράστια απογοήτευση. Και είναι απόλυτα λογικό. Θέλω να το σκεφτείς. Όταν πληρώνεις κάτι και δεν παίρνεις πίσω αυτό που πλήρωσες στο 100%, είναι απόλυτα λογικό να χάσεις την εμπιστοσύνη σου. Οπότε, προτού μπεις στον πελάτη σου ως φυσικοθεραπευτής μία τιμή, κάνε την εξής ερώτηση στον εαυτό σου. Μπορώ να παρέχω στον πελάτη αυτό που του υποσχέθηκα ή απλά θα πάρω τα χρήματά του για να γεμίσω την τσέπη μου? Αν θέλεις να χτίσεις μακροχρόνια καριέρα που όλοι θα σε σέβονται και θα λένε για εσένα τα καλύτερα, πρέπει να είσαι πάντα τίμιος απέναντι στους πελάτες σου. Τίμιος. Και να τηρήσεις το 100% το λόγο σου. 1000 φορές να αρνηθείς μια συνεργασία, αν δεις ότι πραγματικά δεν μπορείς να βοηθήσεις ένα πελάτη. Γιατί έτσι, πέρα από ότι προστατεύεις το επαγγελματικό σου κύρος, αποδεικνύεις ότι έχεις και ήθος ως άνθρωπος. Άρα, θέλω να καταλάβεις το εξής. Όταν ένας πελάτης σου λέει είναι ακριβές οι υπηρεσίες σου, το πρόβλημα δεν είναι το κόστος των υπηρεσιών σου, αλλά ότι οι υπηρεσίες σου και εσύ προσωπικά δεν κάνεις τον πελάτη να νιώσει ασφάλεια και σιγουριά για το ότι μπορεί να πετύχει αυτό που επιθυμεί για την υγεία του μέσω των υπηρεσιών σου ως φυσικοθεραπευτής. Και πάμε αμέσως στο πρώτο από τα 5 κριτήρια που αυτή τη στιγμή πρέπει να πληρείς. Είναι το personal brand. Πρέπει ο πελάτης σου να ακούει το όνομά σου, το personal brand σου και να του εκπέμπεις εμπιστοσύνη. Το personal brand δεν είναι απλά φαίνομαι ωραίο στο Instagram. Το personal brand είναι να εκπέμπεις συνέπεια και αξιοπιστία στα μάτια και τα αυτιά του ενδιαφερόμενου για τις υπηρεσίες σου. Ο πελάτης θέλει να νιώσει για εσένα ότι εσύ είσαι αυτός που ξέρει τη λύση στο πρόβλημά του. Πρέπει να νιώσει ότι χωρίς εσένα δεν θα πετύχει τους στόχους του. Και για να γίνει αυτό, πρέπει το περιεχόμενό σου στα social media να αποτελείται από 3 κατηγορίες περιεχομένου. Και η μία από αυτές, τις 3 κατηγορίες, είναι το εκπαιδευτικό περιεχόμενο.
Πρόσεξε όμως. Σε καμία περίπτωση δεν δίνεις έτοιμη τη λύση στο πιάτο του πελάτη. Αλλιώς δεν υπάρχει λόγος να σε πληρώσει. Πρέπει να του δώσεις όμως ένα 5% από τις γνώσεις σου, ώστε να καταλάβει τη φιλοσοφία σου και το πόσο χρήσιμες γνώσεις έχεις. Σκέψου τώρα κάτι. Εσύ, ως επαγγελματίας υγείας, παρακολουθείς αυτό το βίντεο, διότι έχω κερδίσει την εμπιστοσύνη σου. Και ξέρεις ότι αυτό το 1% των γνώσεων που θα σου δώσω μπορεί να σε βοηθήσει σε πολύ μεγάλο βαθμό για να λύσεις ένα από τα προβλήματα που σε ταλαιπωρούν για την καριέρα σου. Άρα εγώ, μέσω του personal brand μου, έχω κερδίσει την εμπιστοσύνη σου σε έναν βαθμό και αργά ή γρήγορα θα είναι σήμερα, θα είναι σε λίγες εβδομάδες, θα είναι σε λίγους μήνες, κάποια στιγμή θα μου στείλεις μήνυμα για να σε βοηθήσω. Για να μάθεις να βγάζεις 10.000 ευρώ κάθε μήνα. Γιατί ξέρεις ότι χωρίς το σύστημά μου δεν μπορείς να πετύχεις μόνος σου το στόχο σου. Ακριβώς το ίδιο πράγμα μέσω του personal brand σου θα κερδίσεις απέναντι στο viewer και τον πιθανό πελάτη. Ο viewer αργά ή γρήγορα θα πει για εσένα. Ο τάδε φυσικοθεραπευτής είναι η μόνη λύση στο πρόβλημά μου. Και αν δεν με αναλάβει, δεν θα πετύχω το στόχο μου. Καταλαβαίνεις τι κάνεις στο μυαλό του πελάτη. Κριτήριο νούμερο 2 είναι το χρονοδιάγραμμα. Πρέπει ο πελάτης σου να γνωρίζει αναλυτικά το χρόνο που απαιτείται για να πετύχει το στόχο του. Πρέπει να καταλάβεις το εξής. Το χρονοδιάγραμμα μειώνει σε συνταρακτικά μεγάλο βαθμό την αβεβαιότητα χρόνου για τον πελάτη. Όταν ο πελάτης δεν ξέρει πόσο χρόνο θα πάρει το πλάνο θεραπείας σας, έχει ένα τεράστιο ρίσκο στο μυαλό του. Και συγκεκριμένα φοβάται περισσότερο, διότι το πλάνο και το χρονοδιάγραμμα που του είπες έχει στο μυαλό του ότι μπορεί να μην τελειώσει ποτέ. Και αν το χρονοδιάγραμμα του πλάνου θεραπείας σου είναι αόριστο σε χρόνο, τότε είναι τεράστιο red flag στα μάτια του πελάτη και αυτόματα ενεργοποιείται ο φόβος και το ρίσκο στο μυαλό του σε ακόμα μεγαλύτερο βαθμό. Διότι φοβάται ότι θα ξεκινήσει κάτι χωρίς γραμμή τερματισμού. Πρόσεχε όμως, το χρονοδιάγραμμα δεν είναι μαγική εγγύηση. Ότι σήμερα κάνουμε αυτό και αύριο π.χ. 9 Ιουνίου, Δευτέρα, 8 το πρωί τελειώνουμε το χρονοδιάγραμμα. Ο πελάτης δεν πρέπει να έχει τόσο αναλυτική εικόνα, αλλά πρέπει να έχει κατά 90% σίγουρη προσέγγιση και χρονοδιάγραμμα, ώστε να έχει ξεκάθαρη εικόνα πορείας, τι να περιμένει και σε πόσο χρονικό διάστημα. Πρέπει να γνωρίζει πότε θα δει την πρώτη βελτίωση, πότε θα δει σημαντική μείωση πόνου στη μέση του και πότε περίπου ολοκληρώνεται το πλάνο θεραπείας. Όταν ο πελάτης ξέρει αναλυτικά το χρονοδιάγραμμα, καθησυχάζεται και πέφτουν οι άμυνες του όσον αφορά το πλάνο σου. Και ακόμα και αν απαιτείται μεγάλο χρονικό διάστημα για το πλάνο θεραπείας σας, καθησυχάζεται, γιατί ήσουν απόλυτα ειλικρινής απέναντί του από την αρχή. Όταν όμως ο χρόνος είναι θολός στο χρονοδιάγραμμα, τότε είναι που η τιμή των υπηρεσιών σου φαίνεται και ακούγεται διπλά πιο ακριβή. Και πάμε τώρα στο κριτήριο νούμερο 3, που είναι το πλάνο. Και εδώ είναι που δείχνεις στον πελάτη ότι ξέρεις τι κάνεις. Αφού ο πελάτης ήρθε σε σένα λόγω του personal brand σου και αφού είπες στον πελάτη ότι κοίταξε, για να ξεπεράσεις τον πόνο στη μέση σου, αυτό είναι το χρονοδιάγραμμα, τώρα απομένει να του εξηγήσεις τι ακριβώς θα κάνετε σε αυτό το χρονοδιάγραμμα. Δηλαδή να του εξηγήσεις το πλάνο θεραπείας. Ο πελάτης δεν θέλει απλά να ξέρει σε πόσο καιρό θα γίνει καλά. Θέλει να νιώσει 100% σιγουριά για το τι κάνετε και για να γίνει αυτό πρέπει να του εξηγήσεις τη μεθοδολογία σου και τις τεχνικές που περιλαμβάνει το πλάνο θεραπείας. Διάλειμμα για νερό. Λοιπόν, το πλάνο θεραπείας δεν είναι απλό πλάνο που θα πει στον πελάτη σήμερα θα κάνουμε αυτό, αύριο θα κάνουμε τέκαρ, αύριο deadlift. Το πλάνο θεραπείας είναι να το εξηγήσεις τη μεθοδολογία σου και γιατί έχεις επιλέξει την κάθε τεχνική για την αποκατάστασή του.
πρέπει να δείξεις στον πελάτη ότι υπάρχει σκέψη πίσω από κάθε επιλογή σου και ότι εσύ ως φυσικοθεραπευτής δράς με ένα συγκεκριμένο πλάνο ώστε να πετύχεις συγκεκριμένα και εξατομικευμένα τα αποτέλεσματα που επιθυμεί ο πελάτης. Αν το πλάνο σου είναι αόρατο και αόριστο και ο πελάτης δεν ξέρει τι κάνετε, τότε νιώθει ότι πληρώνει για κάτι τυχαίο, με τυχαία αποτελέσματα. Όταν όμως το πλάνο σου είναι ορατό και υπάρχει λογική πορεία, τότε νιώθει ότι εσύ ως φυσικοθεραπευτής έχει σύστημα και ότι πληρώνει τη λύση στο πρόβλημά του. Κριτήριο νούμερο 4. Μίλα απλά και κατανοητά. Πρέπει να μπορείς να εξηγήσεις στον πελάτη σου το πλάνο θεραπείας και να καταλάβει ακριβώς τι του λες. Σαν να απευθύνεσαι σε 5 χρόνων παιδί. Τόσο απλά πρέπει να μιλάς. Απαγορεύεται ως φυσικοθεραπευτής να μιλάς με τεχνικούς όρους και δύσκολους όρους που ο πελάτης δεν καταλαβαίνει. Αν ο πελάτης δεν καταλαβαίνει τι του λες, πολύ απλά δεν θα σε εμπιστευτεί. Ναι, το ξέρω, έκανες μεγάλο αγώνα, σπούδασες, έκανες σεμινάρια. Δεν πρέπει όμως να κάνεις show-off στον πελάτη. Δεν είσαι εδώ για να δείξεις τις γνώσεις σου και να μιλάς με δύσκολους όρους. Γιατί το ζητούμενο δεν είναι να εντυπωσιάσεις τον πελάτη με τη χρήση περίεργων και επιστημονικών λέξεων. Το ζητούμενο είναι να καταλάβει ο πελάτης ακριβώς τι πρόβλημα αντιμετωπίζει, να καταλάβει πώς θα του λύσει το πρόβλημα και μετά πίστεψέ με, ο πελάτης με πολύ χαρά θα πληρώσει το ποσό που το ζήτησες, ακόμα και αν είναι μεγάλο το ποσό. Τέλος, για να καταφέρεις να ξεπεράσεις το τεράστιο εμπόδιο που λέγεται οι υπηρεσίες σου είναι ακριβές, πρέπει να μπορείς να ξεπεράσεις το συγκεκριμένο εμπόδιο. Πρέπει να έχεις συγκεκριμένη μεθοδολογία στην επικοινωνία σου. Και λοιπόν, το κριτήριο νούμερο 5 είναι επικοινωνία με τον πελάτη. Υπάρχει συγκεκριμένη στρατηγική που πρέπει να ακολουθήσεις από τα μηνύματα που θα ανταλλάξεις με τον πελάτη, την τηλεφωνική κλήση που θα κάνετε, μέχρι και το τι θα το πεις από κοντά, να υπάρχει στοχευμένη στρατηγική, όπου ο μόνος στόχος σε όλη αυτή τη στρατηγική να είναι ο πελάτης να σου πει από μόνος του, κοίτα, μην μου πεις άλλα, είσαι ο φυσικοθεραπευτής που πιστεύω ότι θα μου λύσει το πρόβλημα, θέλω να ξεκινήσουμε τώρα. Πρέπει να καταλάβεις το εξής. Ακόμα και αν πληρείς τα 4 προηγούμενα κριτήρια, πράγμα που μόνο το 1% των φυσικοθεραπευτών πληρεί, πρέπει λοιπόν να ξέρεις πώς να μιλήσεις στον πελάτη, ώστε να βγάλει το πορτοφόλι του από την τσέπη του, να σου δώσει τα χρήματα που το ζήτησες και να ξεκινήσετε άμεσα το πλάνο θεραπείας. Δεν θα μπω σε αναλυτικές λεπτομέρειες σε αυτό το κομμάτι, διότι το κριτήριο 5 το εξηγώ αναλυτικά στο Six Figure Physio System και θα μου έπαιρνε πάνω από 4 ώρες για να σου εξηγήσω όλες τις λεπτομέρειες. Αλλά, για να μην σε αφήσω έτσι, θα σου πω περιληπτικά ότι το κριτήριο νούμερο 5 που πρέπει να πληρείς αποτελείται από το σύστημα που ονομάζω ως 3-Key Physio Sales Framework και αποτελείται από αυτά τα 3. Βήμα Α, αναγνώριση πόνου. Βήμα Β, σημείο 0 και βήμα Γ, φάση τερματισμού. Και τα 3 κλειδιά του συστήματος αυτού είναι αυτά τα οποία σου επιτρέπουν όχι απλά να σε εμπιστευτεί ο πελάτης, αλλά να δημιουργήσεις τόσο μεγάλη αξία στα μάτια του, που το μόνο πράγμα που θα σκέφτεται να είναι πόσο γρήγορα θα ξεκινήσετε το πλάνο θεραπείας σας. Αυτά λοιπόν, αγαπητέ φυσικοθεραπευτή, είχα να σου πω για σήμερα. Αυτά είναι τα 5 κριτήρια που πρέπει να πληρείς και αν τα πληρείς, δεν θα αντιμετωπίσεις ποτέ ξανά το πρόβλημα από πελάτη. Είναι ακριβές οι υπηρεσίες σου. Δεν θα κλείσω λέγοντας κάνα με follow, like για όλα αυτά τα κοινότυπα, γιατί αν πραγματικά βρίσκεις value σε αυτά που σου είπα, τότε θα κάνεις follow μόνος σου, χωρίς καν να σου ζητήσω. Αυτό που θα σου πω είναι το εξής. Στο YouTube κανάλι μου θα ανεβαίνει ανά 10 ημέρες περίπου ένα νέο βίντεο, το οποίο εμβαθύνω αρκετά και θα καταλαβαίνεις κάθε ημέρα όλο και περισσότερο πως η μόνη διαφορά σε έναν φυσικοθεραπευτή που βγάζει 1.000 ευρώ το μήνα και σε έναν φυσικοθεραπευτή που βγάζει 10.000 ευρώ το μήνα δεν είναι η γνώση φυσικοθεραπείας.
είναι ότι ο ένας έχει αναλυτικό σύστημα για το πώς να αναπτύξει την επιχείρησή του και ο άλλος ψυχοθεραπευτής βγάζει 1.000 ευρώ το μήνα, αναπτύσσει την επιχείρησή του ανάλογα το πού τον πάει ο άνεμος και ανάλογα την όρεξή του. Τώρα, αν θέλεις να σε αναλάβω προσωπικά one-on-one, ώστε να βγάζεις χρήματα και από τα διαζώσεις ραντεβού σου, αλλά και έχοντας χτίσει online τις υπηρεσίες σου ως φυσικοθεραπευτής, αν θέλεις να βγάζεις 10.000 ευρώ κάθε μήνα, χωρίς ποτέ ξανά να αντιμετωπίσεις το πρόβλημα είναι ακριβές οι υπηρεσίες σου, στείλε μου μήνυμα στο Instagram να κλείσουμε μια 5λεπτη κλίση, ώστε να αξιολογήσω την περίπτωσή σου και αν πληρείς τα κριτήρια για να αποκτήσεις το σύστημα που θα αλλάξει για πάντα τη ζωή σου.